Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω, αφού τέλειωσε το 2000, δηλαδή τελειώνει το 2023, εδώ πέρα λοιπόν, από την Καθημερινή την εφημερίδα, βγάλανε ένα αφιέρωμα για τα 100 χρόνια από τη γέννηση του Ευγένιου Σπαθάρη και βγάλανε ένα αφιέρωμα για τον Καραγκιόζη. Να ευχηθώ σε όλους σας καλή χρονιά να έχετε. Ελπίζω να προλάβω να ανεβάσω το βίντεο, δεν ξέρω πότε. Ελπίζω να προλάβω να ανεβάσω το βίντεο σύντομα, πριν αλλάξει ο χρόνος. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το πακέτο από την Καθημερινή. Πάμε να σας δείξω τι περιέχει. Σαν πρώτο πράγμα έχει το βιβλίο μας, αυτό το βιβλίο δηλαδή που θέλουμε να δείξουμε σήμερα. Μετά ένα ημερολόγιο, πάρα πολύ ωραίο. Εδώ Φεβρουάριος, Μάρτιος, και έχει κόμικ εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κάνουμε zoom. Να, μπορούμε, εντάξει. Να, εδώ πέρα έχει κόμικ. Ωραία. Μετά έχει ένα περιοδικό με το τίτλο «Όλα είναι χρόνος». Γενικά ένα απλό περιοδικό, δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Και 3 εφημερίδες. Η Καθημερινή, η Γρίφη του 2024. Εδώ πέρα, αυτή είναι η εφημερίδα. Ούτε αυτή μας πολύ ενδιαφέρει. Ωραία. Όπως και αυτό εδώ πέρα, η Καθημερινή. Εδώ πέρα. Πιο εκεί. Ωραία. Και εδώ πέρα η επόμενη. Εγώ το μόνο που θα κρατήσω είναι αυτό και αυτό φυσικά. Να πω πως το πακέτο το έχω ανοίξει, δεν κρατήθηκα, δεν μπορούσα να κρατηθώ για την ακρίβεια. Οπότε πάμε να δούμε, όχι το ημερολόγιο. Δεν ξέρω άμα θα μπορούσα λίγο να ψηλώσω την κάμερα για να μπορώ να σας δείξω ακόμα καλύτερα πλάνα. Όχι από εδώ, από εδώ. Τέλεια. Πολύ πολύ ωραία. Για να δούμε ρε παιδιά, μπορούμε να σηκώσουμε λίγο την κάμερα. Εδώ, λίγο να τη σηκώσουμε. Ένα τσίκι τσίκι. Τώρα μάλιστα. Εδώ πέρα νομίζω πως είναι πολύ καλό ύψος. Ας το κλείσουμε λοιπόν. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την παρουσίαση του βιβλίου μας. Το μπροστά το εξώφυλλο. Το πιστόφυλλο έχει όλους τους Καραγκιόζηδες από χαρτί. Από χαρτόνι βασικά. Στην πίσω σελίδα μόλις ανοίξουμε λέει θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ελπίζω να φαίνεται καλά. Ωραία. Εδώ πέρα έχει κλασικά Καραγκιόζης και εδώ πέρα μερικά πράγματα. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι φιγούρες που έχει μέσα. Έχει αρκετές φιγούρες, ειδικά από τον Ευγένιο Σπαθάρη φυσικά, αφού για αυτόν είναι κιόλας και το συγκεκριμένο πακέτο. Οπότε πάμε να δούμε τι ακριβώς έχει. Εδώ πέρα στις μπροστά σελίδες βλέπουμε λίγα λόγια αντί εισαγωγής. Μπορούμε να κάνουμε zoom για να το δούμε. Όπα. Ναι, κάνε λίγο. Να το. Εδώ, αντί εισαγωγής και έχει μερικά πράγματα. Ωραία. Μετά έχει διάφορες ποδιές. Εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίες. Να, εδώ πέρα δεν είναι και η καλύτερη ποδιά, δεν έχει σωθεί. Δεν το φύλλω έτσι όπως φαίνεται εδώ πέρα τσαλακωμένο. Η ποδιά είναι. Εδώ πέρα λοιπόν. Διάφορες εικόνες για τον Ευγένιο Σπαθάρη. Με τον Ευγένιο Σπαθάρη κιόλας. Φυσικά. Εδώ πέρα βλέπετε. Ευγένιος Σπαθάρης.
Μακάρι να είχα προλάβει να τον δω και από κοντά, δυστυχώς δεν είχα αυτή την τύχη. Εδώ πέρα ο Ευγένιος Σπαθάρης με τη γυναίκα του, εδώ πέρα φαίνεται. Και κάπου εδώ πέρα, τέλεια, ο Ευγένιος Σπαθάρης και η Φανή Σπαθάρη, νεόνυμφοι, δηλαδή είναι ο Ευγένιος Σπαθάριος και η γυναίκα του η Φάνη, από ό,τι μας λέει εδώ πέρα το βιβλίο. Έχει διάφορες φιγούρες, όπως για παράδειγμα τον Σαν να λέμε, νάτος, αυτός με το μακρύ πόδι σαν προβοσκίδα ελέφαντα, όπως λέει και ο Καραγκιόζης στα σκετσάκια που έχει κάνει ο αγαπητός μας Ευγένιος Σπαθάρης. Εδώ πέρα λέει, εδώ πέρα, έργο του πατέρα μου Σωτήρη Σπαθάρη, και έχει την υπογραφή του Σωτήριου Σπαθάρη. Ωραία. Συγγνώμη που κάνω συνέχεια zoom, αλλά έχει μερικά βασικά πράγματα τα οποία θα ήθελα να τα δείτε κι εσείς. Ελπίζω να το προλάβατε, επειδή είναι τέλειο βιβλίο. Εδώ πέρα ο Τάκης Βαμβακίδης με τη φιγούρα του Καραγκιόζη, ο Ευγένιος Σπαθάρης και ο Γιάννης Νταγιάκος. Εντάξει, τον Νταγιάκο τον πρόλαβα και έχω και μιλήσει κιόλας μαζί του. Μόνο το Σπαθάρη δεν πρόλαβα. Τον μεγάλο θα μπορούσα να πω δάσκαλο του Θεάτρου Σκιών. Ωραία, εδώ πέρα διάφορες εικόνες. Και πάμε λίγο στις εικόνες από τις φιγούρες και από τις παραστάσεις του Ευγένιου. Εδώ πέρα ο δίσκος «Η Βάτραχη» του Αριστοφάνη με διασκευή του Ευγένιου Σπαθάρη. Εδώ πέρα ο Δημήτρης Λέκας, ο Νίκος Δημητράτος. Ωραία, γενικά είναι πάρα πολύ ωραίο το βιβλίο. Εδώ πέρα έχει και άλλες φιγούρες που θα μπορούσα να τις κάνω. Επίσης συγγνώμη τόσο καιρό που δεν κάνω βίντεο, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Πείτε μου παιδιά, πραγματικά θα με βοηθήσετε πάρα πολύ άμα μου πείτε το τι να κάνω. Εδώ πέρα και από την παράσταση «Η Βάτραχη», οι φιγούρες, είναι διασκευή, δεν είναι οι αυθεντικές φιγούρες όπου είχε παίξει ο Ευγένιος. Έχει μια μικρή διασκευή στον Μίκη Θοδωράκη, τον λεγόμενο Σιλάκη, και τον Ευρυπηδάκη, τον Μάνο Χατζηδάκη, άμα δεν κάνω λάθος. Εδώ πέρα λοιπόν ο Μάνος Χατζηδάκης, εδώ. Και εδώ πέρα ο Μάνος Χατζηδάκης που παρακολουθεί την παράσταση του Ευγένιου Σπαθάρη. Νάτος εδώ πέρα είναι. Δεν ξέρω και κατά πόσο φαίνεται ρε παιδιά. Εδώ. Αυτός εδώ. Τέλεια. Και άλλες φιγούρες. Γενικά έχει πάρα πολύ ωραίες φιγούρες. Και πολλές θα μπορούσα να πω. Εδώ πέρα ο Σπαθάρης που παίζει Θέατρο Σκιών. Η σκηνή του Ευγένιου Σπαθάρη, Καραγκιόζης, Χατζιαβάτης, κλασικά. Παρακάμπτω αρκετές σελίδες, γιατί θέλω να το αγοράσετε. Εδώ πέρα μερικά σκηνικά από ριζόχαρτο. Καταπληκτικά. Ο Αντώνης Μόλλας, πίσω από τον Μπερντέ. Πώς μπορείς να κατασκευάσεις τη δικιά σου σούστα. Σκίτσο με αντικείμενα που χρησιμοποιούνται στην παράσταση, τέλος πάντων. Όχι, δεν είναι το πώς μπορείς να κατασκευάσεις τη σούστα. Είναι μερικά αντικείμενα που μπορεί ο καρδιοζωπαίκτης να χρησιμοποιήσει στην παράστασή του. Ωραία. Εδώ πέρα σκίτσο του Κούζαρου, του Σπύρου Κούζη, το λεγόμενο δηλαδή Κούζαρου. Εδώ πέρα ο Σταύρακας, ο Μορφωνιός. Γενικά έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Έχει και μια πάρα πολύ αξιόλογη φιγούρα και αγαπημένη μου. Τον Διονύση Σαββόπουλο ως φιγούρα του Θεάτρου Σκιών. Ωραία. Εδώ πέρα
διάφορα πράγματα. Όχι, δεν το τελειώσαμε ακόμα, μην ανησυχείτε. Έχει γενικά και άλλες φιγούρες, ας πούμε εδώ πέρα έχει Βεζιροπούλα, έναν καπετάνιο νομίζω, τον Πασά και τον Ταχύρ ή τον Ταχύρ και τον Πασά, πάρτε τα όπως θέλετε. Εδώ πέρα γράφει πως είναι ο Ταχύρ και εδώ πέρα ο Πασάς ή το αντίθετο ρε παιδιά. Εμένα πιο πολύ μου κάνει το αντίθετο, αλλά τέλος πάντων ό,τι γράφει, γράφει. Και μερικά λόγια για τους καραγκιόζοπαίχτες. Εδώ πέρα πως ήταν οι σκηνές τους. Γενικά διάφορα ωραία πράγματα. Το μόνο θέμα που έχει το βιβλίο είναι πως το εξώφυλλό του, επειδή έχει ένα πολύ ωραίο χαρτόνι, παθαίνει αυτό εδώ πέρα και μετά δεν κλείνει. Αλλά εντάξει, εγώ το κάνω λίγο έτσι εδώ πέρα στις άκρες και από μπροστά και από πίσω και εν τέλει κλείνει. Αυτός λοιπόν ήταν ο αγαπημένος μας Καραγκιόζης. Γράψτε μου στα σχόλια τι θα θέλετε να κάνω, τι βίντεο θα θέλετε να κάνω και θα προσπαθήσω να το κάνω. Καραγκιόζης λοιπόν, μια φιγούρα από το χθες στο σήμερα. Γεια σας, καλή χρονιά να έχουμε. Με υγεία πάνω απ' όλα.